Hey yo boys, Lil B εδώ και σήμερα θα σας πω ένα σοβαρό μυστικό για τα Brainrot. Καταρχάς, τι είναι τα Brainrot? Πολύ σχεδόν ξέρουμε Brainrot σαν Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar ή αυτό versus boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat. Boneka Ambalabu. και πραγματικά όλα αυτά τα Brainrot είναι στην κυριολεξία πάρα πολύ cringe. Καταρχάς και επίσης κολλητικά. Δηλαδή από τότε που βγήκαν τα Brainrot όλοι έχουμε το Top Guy στην τάξη μας. Boneka Ambalabu, Spioniro Colopino, Tralalero Tralala, Burbatillo Crocodillo, Ματέο, Σαχούρ. Πραγματικά υπάρχουν δύο κατηγορίες των παιδιών. Πρώτο, είναι αυτός που του έχουν γαμίσει τα μυαλά τα Brainrot, και δεύτερη κατηγορία είναι αυτός που απλά το λέει για να τραβήξει προσοχή, για να σου σπάσει τα αρχή. Τέλος πάντων, αν είσαι η δεύτερη κατηγορία, έλα λίγο κοντά στην κάμερα. Πιο κοντά. Τι, καλά είσαι. Μας έσπριξε το μπουτ. Ρε μαλάκα, άλλη όρεξη δεν είχα. Να ξυπνάω εγώ από τις 4 το πρωί και να έρχομαι σχολείο. Πρώτα ένα μαθηματικά, να έχω την άλλη την καρακάξα να μου φωνάζει και να έχω σένα να μου λες στη διπλανή θέση Μπουρμπαντήλο κροκοντήλο. Σπιονίρου κολομπίνο. Σκάσε ρε μαλάκα, μας έσπριξε το μπούτσο. Άιντε. Κάτσε. Κάτσε. Μαλάκα. Υπάρχουν παντού. Στο TikTok, στο YouTube, στο Instagram, στο Snapchat, στο Bot. Έχω δει μέχρι και στο Συγνωσία Family. Καταλάβατε. Brainrot. Ναι, αυτό θα έπρεπε να το πω. Τέλος πάντων, και δεν θέλω να γράψω τα Brainrot. Να γράψω τα Brainrot. Είμαι και κάτι άλλο. Για να καταλάβετε τι σημαίνει το Brainrot. Καθώς σκρόλαρα στο TikTok, μου πετάχτηκε αυτό το βίντεο. Θα σας το βάλω, θα σας το δείξω. Θα το δείτε τώρα τέλος πάντων. Προσοχή, επειδή τα Brainrot κρύβουν ένα σκοτεινό μυστικό. Όπως γνωρίζετε, έχει γίνει ένα διάσημο τρέντ το τελευταίο καιρό με αυτά τα Brainrot όπως την μπαλαρίνα καπουτσίνα, τραλαλέρο τραλαλά, τουμ σαχούρ και διάφορα άλλα. Λοιπόν, ένα από αυτά κρύβει ένα σκοτεινό μυστικό. Εάν πας στη μετάφραση του Google και μεταφράσεις το τραλαλέρο τραλαλά από τα ιταλικά στα αγγλικά, σου βγάζει αυτό. Προσβάλλει τον Θεό και τον Αλλάχ. Εσύ το πιστεύεις? Ποια είναι η γνώμη σου? Και έτσι, εγώ δεν το πίστευα και αποφάσισα να κάνω το. Τέλος πάντων, παιδιά, ναι, έπρεπε να δω 7 φορές το short για να θυμάμαι τι θα γράψω. Οπότε πάμε εδώ από τα αγγλικά, πάμε ιταλικά και γράφουμε αυτό. Κάτσε. Πραγματικά προσβάλλει το Θεό στην κυριολεξία. Και δεν είναι μόνο αυτό. Αφού στο YouTube επίσης έχω δει υπάρχει και ένας YouTuber που μας έχει κάνει τσουρέκια με τα Brainrot, που νομίζω πως είναι γνωστός και θα καταλάβετε για ποιο YouTuber μιλάω, αλλά τέλος πάντων. Κάνει βίντεο όλο με τραλέ, κοιτάξτε λίγο πώς έχει κάνει. Βρες το σωστό brain. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 βίντεο. Όχι 12 κι άλλα. Κάτσε λίγο. Θα φάω copyright, αλλά δεν με νοιάζει. 1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 21 βίντεο. Που είναι αντιγραφή εντωμεταξύ, έτσι. Αυτό είναι αντιγραφή. Από έναν άλλο YouTuber που δεν ξέρω το όνομά του. Κάτσε, άμα γράψουμε Boneka Ambalabu θα το βρούμε. Αυτό είναι το YouTuber.
Ambalabu. Or Cappuccino assassino. Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu. Or Brr Patapim. Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu. Πραγματικά, σταματήστε με τα μπρίλια του. Και πώς βάλετε το Θεό, μας θα κάνετε τσουρέκια και σας γεμάτο το μυαλό. Και ένα τέταρτο παράδειγμα, ξέρετε ποιο είναι. Ότι χρειάζεται ό,τι μαλακιά να βγει στο εμείς να την ακολουθούμε. Πραγματικά, ό,τι μαλακιά δείτε σαν shorts, την πρωτοκάρετε ρε. Πραγματικά. Και καλά αυτός ο κολοϊταλός που κάνει αυτά τα βίντεο. Ο Μάιρο Τούμπ, γιατί να γαμίσει όλο το content που έχει για να κάνει Brainrot. Δεν θέλουμε Brainrot άλλο. Επίσης, αφού κατάλαβε έτσι μην τραλάκι μπομπαντήλο κροκοντήλο να σταματήσει. Α, ναι, επειδή και το μπομπαντήλο κροκοντήλο σας είπα, δεν προσβάλλει το Θεό, αλλά λέει, ξέρω εγώ, ότι μπορέσει να βοηθήσει παιδιά στην Παλαιστίνη. Ναι, πραγματικά. Τέλος πάντων. Αυτό ήθελα να πω, ναι, και μην λέτε άλλο τα Brainrot. Αυτό ήθελα να πω σε αυτό το σημερινό βίντεο. Φτάνει πια. Σταματήστε με τα Brainrot. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, να μας πάρετε like και subscribe. Και άμα γέλασε φυσικά που δεν πιστεύω να γέλασε, δεν είμαι αστείος. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να πω. Κάνα like και subscribe. Τα λέω σε επόμενο βίντεο. Bye, bitches.